Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε μια REST API κλήση, μια κλήση GET, σε κάποια σελίδα που το υποστηρίζει μέσω χρήσης bearer token, αντί για username και password. Οπότε θα παίξουμε σήμερα με το dummy.json που το έχουν φτιάξει για αυτό το σκοπό, για να μπορούμε να κάνουμε δοκιμές, αλλά σε ένα υποθετικό σενάριο, στη δουλειά μας μπορεί να έχουμε μια συγκεκριμένη σελίδα που έχει authentication, δηλαδή που βάζουμε username και password, και μπορεί να μπορούμε να έχουμε πρόσβαση στα δεδομένα εκείνης της σελίδας και μέσω API και να παίρνουμε τα δεδομένα μας με έναν πιο αυτόματο και δυναμικό τρόπο. Οπότε, εδώ έχουμε η σελίδα dummy.json και μας λέει ότι έχει ήδη κάποιους users, οπότε αν κλικάρουμε στο dummy.json users θα μας δείξει μια σειρά από users. Τώρα εδώ μπορεί να μην είναι τόσο εύκολα ορατό, αλλά εδώ είναι το username και εδώ είναι το password. Οπότε εμείς θα θέλουμε να φτιάξουμε ένα API κλειδί για αυτόν τον user. Οπότε θα το πάμε σε δύο βήματα. Στο πρώτο βήμα θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε αυτό το κλειδί, να συνδεθούμε με username και password για πρώτη φορά στη σελίδα αυτή, στο dummy.json, και έπειτα να καλέσουμε μια λίστα προϊόντων που έχει διαθέσιμη, το products που έχει διαθέσιμα η σελίδα αυτή, για να φέρουμε την πληροφορία που θέλουμε σαν πίνακα μέσα στο Excel. Οπότε, για να κάνουμε αυτή την άσκηση, πρέπει να ξέρουμε ότι στην mLanguage, στο Power Query, υπάρχει μια συνάρτηση που λέγεται web.contents. Αυτή μπορούμε να τη βρούμε και εύκολα άμα δεν τη θυμόμαστε. Αν πάμε from web, αν βάλουμε το Google, ας πούμε, σαν ιστοσελίδα, θα μας φτιάξει ένα Power Query βασικό. Μας ρωτάει πώς θέλουμε να συνδεθούμε στη σελίδα. Θα προχωρήσουμε με Anonymous Access. Φορτώνει κάποια βασικά πράγματα και μπορούμε να έχουμε πρόσβαση σε ό,τι θέλουμε. Τώρα πάμε να κάνουμε ένα transform data απλά για να δούμε ότι όντως μας βγάζει το web.contents. Οπότε εδώ θα έχει φτιάξει ένα Power Query ή το Excel μας. Οπότε εδώ έχει browser contents γιατί πήγαμε απευθείας στο browser. Οπότε δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Κάνουμε delete και πάμε να φτιάξουμε την κλήση που θέλουμε να φτιάξουμε. Άρα, new source, blank query, και πάμε να πάρουμε copy από τα documentation της Microsoft το παράδειγμα που έχει. Το παράδειγμα που έχει για να κάνουμε μια post κλήση είναι αυτό, όπου έχουμε ένα URL, το οποίο θα αντικαταστήσουμε εμείς με το δικό μας, κάποια headers για την κλήση που θα μας επιστρέψουν ένα JSON αρχείο και λέμε εδώ τι κάνουμε post. Εδώ συνήθως μπαίνει το username και το password και περιμένουμε μία απάντηση από την API κλήση, την οποία θα την αποθηκεύσουμε και θα την διαβάσουμε σαν JSON. Οπότε, πάμε να πάρουμε copy αυτό για να ξεκινήσουμε με μια βάση, να μην τα γράψουμε όλα. Και εδώ, paste, πάμε να βρούμε το όνομα της ιστοσελίδας μας. Το όνομα της ιστοσελίδας είναι αυτό. Για την ακρίβεια θα πάρουμε καλύτερα το authentication me. Οπότε εδώ, διπλά αυτάκια, Ctrl-V και διώχνουμε ό,τι είναι περιττό. Συμφωνούμε ότι στα headers θα έχουμε ένα JSON αρχείο, θα περιμένουμε, οπότε πάμε να φτιάξουμε. Τώρα θα βάλουμε hard-coded τις πληροφορίες username και password. Καλό είναι να τα βάζουμε σαν παραμέτρους στο Excel. Στην προηγούμενη περίπτωση, για να κάνουμε λίγο πιο εύκολη την άσκηση, θα τα βάλουμε καρφωτά. Άρα, ποια είναι τα στοιχεία μας εδώ? Από τους users θα πάρω copy αυτό copy και τις τρεις επιλογές, οπότε με Windows V έχουμε πρόσβαση σε όλο το clipboard μας. Enter. Εδώ δεν θα χρειαστούμε αυτό, πάλι Windows V password για όνομα της μεταβλητής μας, διπλά αυτάκια
και Windows V για το password. Τώρα εδώ προφανώς είναι δοκιμαστικό και είναι προφανές το τι είναι το κάθε τι. Οπότε μετά θα αποθηκεύσει στην μεταβλητή response ό,τι μας φέρει η συνάρτηση web contents, που θα καλέσει το URL αυτό με headers, τα headers που ορίσαμε, και θα αποθηκεύσει τα post data. Και έπειτα το response θα το χειριστεί λες και είναι ένα JSON document. Πάμε να δούμε πού θα μας σκάσει αυτή η κλίση. Οπότε, μας λέει ότι το βλέπω για πρώτη φορά, πρέπει να κάνουμε edit τα credentials. Εμείς εδώ όμως τα credentials τα έχουμε δώσει ήδη μέσα, οπότε κάτι δεν έχουμε κάνει σωστά. Οπότε, αν κάνω connect στο Anonymous, μου δείχνει ότι δεν μπορεί να κάνει την κλίση. Άρα, εδώ πολύ απλά έχω διαλέξει λάθος URL. Άρα εδώ θα βάλουμε login για να μας ζητήσει το login και εμείς να περάσουμε στο login τις πληροφορίες που του έχουμε δώσει. Και όντως κάνει login, μας λέει το username μας είναι αυτό, το email είναι εκείνο, ό,τι μας έδειχνε δηλαδή και στην ιστοσελίδα. Απλά το πρόσθετο είναι ότι έχουμε πλέον και το access token, το οποίο είναι λίγο μεγάλο, αλλά είναι στη μορφή περίπου που περιμέναμε. Οπότε το παίρνουμε copy και πάμε τώρα να φτιάξουμε ένα καινούργιο query στην ίδια λογική, το οποίο αυτή τη φορά θέλουμε να καλέσει πρακτικά την ιστοσελίδα των products. Για να το κάνουμε λίγο πιο εύκολο αυτό, μπορούμε να πάμε να δανειστούμε την προηγούμενη μας κλίση από την ιστοσελίδα του Power Query του Documentation. Άρα, πάμε λίγο να δούμε τι διαφορές έχουμε εδώ. Εδώ έχουμε κάποιες πολύ βασικές διαφορές. Για αρχή πάμε να φτιάξουμε την σελίδα. Η σελίδα είναι αυτή που είχαμε χρησιμοποιήσει και πιο πριν. Windows V. Ας πούμε ότι είναι αυτό. Και εδώ, αντί για το me, θα χρησιμοποιήσουμε /products, που θα μας φέρει τα προϊόντα. Εφόσον όμως συνδεθούμε. Άρα, εδώ δεν πρόκειται για μια post κλίση, δεν πρόκειται να δώσουμε δεδομένα, θέλουμε να πάρουμε. Είναι μια get κλίση. Άρα, αυτό εδώ το κομμάτι δεν μας χρειάζεται. Και επιπλέον, επειδή θέλουμε να κάνουμε μια κλίση με authentication, πρέπει στο headers, δηλαδή στην αρχή της κλίσης μας, να βάλουμε και το authorization. Που συνήθως το κάθε API ορίζει πώς μπορείς να κάνεις authenticate. Η συγκεκριμένη ιστοσελίδα σου λέει ότι μπορείς να κάνεις και με bearer token, που είναι με αυτήν εδώ τη μορφή, που πρέπει να βάλεις αυτό στην αρχή, σαν authorization, και έπειτα να βάλεις bearer και no και όποιο είναι το token σου. Άρα, εμείς θα πρέπει να γράψουμε τη μεταβλητή authorization, εδώ, να πούμε ίσον, να ανοίξουμε διπλά αυτάκια, να γράψουμε bearer και πάλι θα το κάνουμε hard-coded. Εδώ θέλει bearer και no και θέλει paste. Πριν κάνουμε το paste, ας βάλουμε ένα κόμμα εδώ για να διαχωρίσουμε τα elements του header και θέλει paste το token μας. Windows V και ήταν αυτό. Οπότε, έπειτα από αυτό, αφού δώσουμε τα headers, θα πάει η web content συνάρτηση να καλέσει το URL με τα headers αυτά. Content πλέον δεν έχουμε, άρα μπορούμε να σβήσουμε και το κόμμα και θα μπορούσαμε να το κάνουμε και πιο απλό μαζεύοντας το λίγο. Εντάξει, αυτό είναι για λόγους οπτικούς αυστηρά. Σε κάθε περίπτωση, και ό,τι πάρει σαν response θέλουμε να το χειριστεί σαν JSON. Πάμε και κάνουμε done. Όντως έχουμε πάρει μια απάντηση. Μας λέει ποια είναι το limit, πόσα items μπορεί να φέρει κτλ. Και μας δείχνει ότι τα total items είναι 194. Οπότε, εδώ έχουμε ένα list of items. Αν κλικάρουμε στο κενό, μας τα δείχνει στο preview κάτω. Αν κλικάρουμε στον υπερσύνδεσμο πάνω, ανοίγει αυτό το list. Και πλέον είναι, αν κάνω κλικ σε ένα ενδεικτικό, είναι ένα record με όλα αυτά τα στοιχεία που μπορεί να περιέχει εμφολευμένα και άλλα list. Σε κάθε περίπτωση, εδώ μπορούμε να το μετατρέψουμε εύκολα σε table από τη λειτουργικότητα του Power Query. Μας ρωτάει πώς να τα χειριστεί και πώς να βρει τι delimiters να βρει και τι να μας δείξει σαν error, αν κάτι έχει πάει στραβά. Πατάμε OK και εδώ το χειριζόμαστε όπως κάνουμε σε ένα pivot expand, όλες τις μεταβλητές και μας φέρνει τους τίτλους. Οπότε εδώ έχουμε πρόσβαση σε όλα τα στοιχεία που καλέσαμε. Κάποια
μπορεί να θέλουν και περισσότερο expand, αλλά αυτό είναι αναλόγως στην άσκηση. Οπότε επιτυχώς καταφέραμε να καλέσουμε με authorization bearer token το site αυτό. Μπορούμε τώρα να κάνουμε ένα close and load to και είτε να μας ρωτήσει τώρα που θέλουμε να φορτώσουμε το κάθε στοιχείο, μπορούμε να κάνουμε table στο συγκεκριμένο worksheet σε καινούριο, τραβάει τα δεδομένα και μας τα φέρνει σε μια μορφή. Προφανώς τώρα αυτά τα records, αν δεν έχουμε κάνει expand, θα τα βλέπουμε απλά σαν κείμενο που να γράφει τη λέξη record ή αντίστοιχα list. Αλλά μπορούμε να φέρουμε όλη την πληροφορία που θέλουμε. Αντίστοιχα θα μπορούσαμε να το φορτώσουμε, αν δεν μας άρεσε αυτό, load to pivot table board, θα μας βγάλει ένα μήνυμα ότι αυτό το query είναι connected σε αυτόν εδώ τον πίνακα που έχουμε φορτώσει και θα σβηστεί. Οπότε πατάμε OK. Εδώ λοιπόν μπορούμε να επιλέξουμε και να κάνουμε όποια άσκηση θέλουμε με κάποιο pivot και να κάνουμε μια πιο σύνθετη άσκηση. Αν θέλουμε να φτιάξουμε παραπάνω του ενός pivot, τότε εδώ θα έπρεπε να κάνουμε ένα load to only create connection και add to data model. Πάλι το ίδιο μήνυμα, OK. Και μετά, εφόσον θα το έχουμε φορτώσει στο data model, μπορούμε να το καλέσουμε όσες φορές θέλουμε και μπορούμε να κάνουμε και πιο δύσκολους συνδυασμούς με σχέσεις κτλ. Άρα, εδώ θα μπορούσαμε να κάνουμε insert pivot table from data model και να καλέσουμε πρακτικά το ίδιο, τώρα εδώ είναι ταυτοτικό, αλλά θα μπορούσαμε να φτιάξουμε πολλές τέτοιες κλήσεις. Οπότε, αυτή ήταν όλη η άσκηση και ελπίζω να σας φανεί χρήσιμη στις δικές σας ασκήσεις.